Έναν πρόεδρο σου κάποια στιγμή, όχι όταν είσαι δεσμευμένη κάτι, ένιωσε κάτι, ας πούμε. Ένα άλλο είναι το κάτι, και άλλο είναι τελικά εντάξει αυτό το κάτι, δεν έχει να κάνει με έρωτα. Τις περισσότερες φορές δεν ξέρω να γνωρίζει το πόσο καλά έκανε το φίλο. Είναι καταλαβαίνω. Είναι καταλαβαίνω. Εγώ συνηθίζω, παιδιά, συνήθιζα τέλο πάντων πριν παντρευτώ να εξαντλώ κάθε περιθώριο. Άρα μου τελειώνει. Επίνε τσουφάκα στι πόρτε. Επίνε τσουφάκα στι πόρτε. Ήρθε να μπει, θα πεθάνω. Έχω αρχίσει να τα χάνω. Λοιπόν. Θέλω να σου ρωτήσω κάτι άλλο. Περίμενε πριν, πριν το και στα γιαγιά. Ένιωσε, έπιασε τον εαυτό σου να πέφτει χαμηλά για έναν έρωτα. Παλιά, έλειο εγγύη. Στον πάτωμα εννοώ. Αλλά χαμηλά. Πολύ χαμηλά, όχι. Ωστόσο χαμηλά. Επίπεδο. Έχω πάρα πολύ έτσι. Έχω και το εγωισμό μέσα στη σχέση. Έχω βέβαια κλάψει, εννοείται. Αλλά άλλο για... το κλάμα και άλλο το να πέφτει. Ναι, έχει διαφορά. Θεωρώ ότι ο άνθρωπο που σε αγαπάει, άμα σε αγαπάει, δεν θα σε αφήσει να πέσει τόσο χαμηλά. Έτσι. Θα σε κρατήσει. Μπράβο! Δεν θα σε αφήσει. Δεν θα σε αφήσει να. Να. Σέρνεσαι. Σέρνεσαι. Έχει δίκιο. Δεν θα σε αφήσει. Έχει απολύτω δίκιο. Διαφορετικά δεν σε αγαπάει. Και ήμουν τυχερή που δεν με άφησαν. Γιατί εντάξει, δεν έχει να κάνει μόνο με μένα, έχει να κάνει και με τον άνθρωπο που είσαι μαζί του. Mm-hmm. Αυτά. Εμένα τα μην επεκταθούμε άλλο.